τα πρώτα 100-200 χρόνια ήταν καταστροφική η κατάσταση και κρυφά σχολιά υπήρχαν και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε, έτσι, διότι πολλοί αμφισβητούν. Μισό λεπτό. Έτσι. Όταν λέτε κρυφά σχολιά, ενδεχομένως, γιατί διάβασα στο βιβλίο σας, εσείς δίνετε βέβαια ένα άλλο χαρακτήρα. Βεβαίως. Λέτε ότι υπάρχουν ιστορικές περιόδοι που είναι πιο χαλαρά τα πράγματα, αλλά υπάρχουν αλλά η κλασικό κρατούσα... παράδειγμα, ξέρετε ποιο είναι η περίπτωση της Λάρισσας. Η Λάρισα όταν γίνονται... έχετε μια καταπληκτική τα περιγραφή στο βιβλίο. Ναι, όταν γίνονται τα ορλοφικά, έτσι, γύρω στο 1770, μέχρι το 1798 κλείνουν και την εκκλησία, τον Άγιο Αχίλιο, και το σχολείο. Δεν έχει τίποτα. Τα πάντα. Δηλαδή, χωρίς να σημαίνει όμως ότι δεν έχουμε και ιστορικές περιόδους που λειτουργεί μία εκπαίδευση. Ακριβώς. Λέτε. Τα πρώτα ειδικά χρόνια μετά την τουρκοκρατία. Που θέλουν να ενσωματώσουν περισσότερο. Και δεύτερον, έχουμε το κλασικό παράδειγμα, το οποίο είναι φοβερό και δεν διδάσκεται στα σχολιά μας, ότι το 1530, όταν καταλαμβάνεται από τους Οθωμανούς η Αίγυπτος, διότι τότε κατελήφθη η Αίγυπτος, αναφέρουν οι πηγές, έτσι, και είναι πολλές, ότι έκοψαν, εμένα στην αρχή όταν το είχα ακούσει μου φάνηκε εξωφρενικό, 30.000 γλώσσες Ελλήνων για να μην μιλούν ελληνικά. Όταν το πρωτοάκουσα μου φάνηκε εξωφρενικό. Ξαναβρίσκω στη συνέχεια ότι το ίδιο είχε γίνει και το αναφέρει δυτική πηγή, και την έχω την πηγή στο βιβλίο, το ίδιο είχε γίνει με τους Αρμενίους, διότι οι Τούρκοι, το ίδιο γινόταν με τους Κούρδους μέχρι πρόσφατα, δεν τους κόβαν τις γλώσσες, τους απαγόρευαν να μιλάνε κουρδικά. Έχουν μια συστηματική πολιτική. Ακριβώς, έτσι, σε σχέση με αυτό. Άρα εκείνη την περίοδο είχαν φτάσει ακόμα και να κόψουν τις γλώσσες για να μην ακούγονται τα ελληνικά, διότι πρέπει να φανταστούμε τι ήταν τα τουρκικά φύλλα. Μογγολικά φύλλα, τα οποία έρχονται από την Ασία και τα οποία έχουν μάθει να κυριαρχούν αφήνοντας πίσω, έτσι, αίμα και δάκρυα. Έτσι κυριάρχησε